κάνει την εξέδρα των επισήμων για να αναφέρει τη λήξη. Έχουν το γενικό πρόσταγμα, είναι σωστό. Χαρήκαμε την νεολαία μας. Ας ετοιμαστούμε τώρα να χαρούμε και να χειροκροτήσουμε τα προσεχμένα μας νιάτα. Τις ένοπλες δυνάμεις μας, τους φροντούς της πατρίδας μας και τιμωρούν κάθε φίλο του Επιτροπέα. Πρόγονοι των σημερινών κρατευμένων δημιούργησαν το μεγαλείο του μαραθώνα των Θερμοπυλών του 21, τους Ουριάκους του 12-13 και το έμος του 40. Αυτά τα παιδιά θα δείτε στο λίγο, διασφαλίζουν την ειρήνη στην πατρίδα μας και θα προτάξουν και πάλι τα στηρί τους σε κάθε καινούριο επιβουλέα, αν ποτέ χρειαστεί. Τώρα, κυρίες και κύριοι, περνάει προς από το χώρο των επιστήμων ο έχω το γενικό πρόσταγμα της παρέλασης, τα κρατάρχη του Πεζικού, Μανωσάκης Βασίλης, με το επιτελείο του. Χαιρετά τους επισήμους και κατευθύνεται προς τη θέση του απέναντι από αυτούς. Διέρχεται από τον χώρο της παρέλασης η υποδεμική σημαία της Σχολής Εφέδρων Αξιωματικών Πεζικού. Ρίγη συγκίνησης και ενθουσιασμού στον βάσο πέρασμό της. Είναι η σημαία που κάτω από αυτήν έχησαν το αίμα τους οι υπερασπιστές των ικανικών της πατρίδας μας. Είναι αυτοί που κρατούσαν στα χέρια τους οι ήρωες του 21 όταν αποτείναξαν τον Ζυγό που για 400 χρόνια κρατούσαν σκλαβωμένα τον τόπο μας και δημιούργησαν τη Νέα Ελλάδα. Θυμούνται οι παλιότεροι, καμαρώνουν και διδάσκονται οι νεότεροι. Και τώρα το ηρωικό πεζικό μας προηγείται ο διοικητής του πράγματος υποψηφίων εφέδρων αξιωματικών πεζικού, ταγματάρχης πεζικού, Αντώνης Ψηρδάκης, και ακολουθούν δύο λόγοι υποψηφίων εφέδρων αξιωματικών των 3 δημιουργιών ο καθένας. Είναι η αυριανή δόκιμη έφεδρη αξιωματική του πεζικού. Πεζικό, το όγκο της δόξας και της ουσίας. Οι οποιασδήποτε εξελίξεις δεν μείωσαν και ούτε θα μειώσουν τον πρωταρχικό ρόλο του πεζού στρατιώτη στην τάχη. Το αποτέλεσμα της οποίας εξακολουθεί να βασίζεται σε αυτό. Περνούν οι υπερασπιστές των δικαίων και οι συνεχιστές των υψηλών εθνικών πολεμικών παραδόσεων. Περνούν οι συνεχιστές των αγωνιστών που από την αρχαιότητα μέχρι τη σύγχρονη ιστορία έγραψαν σελίδες δόξας και ανδρείας, χαρίζοντας σε εμάς την πολυπόθετη ελευθερία και δημοκρατία. Είναι αυτοί που αγωνίστηκαν λίγοι εναντίον πολλών και ενίκησαν. Είναι αυτοί που ανάγκασαν φίλους και εχθρούς ανά τον κόσμο να ομολογήσουν ότι οι ήρωες πολεμούσαν Έλληνες και θα φτάσουν μέχρι τις μέρες μας τα απίστευτα κατορθώματα της ελληνικής υποψυχίας. Εντυπωσιακοί σχηματισμοί τους και ακόμα πιο εντυπωσιακή η εμφάνιση τους στον χώρο της παρέλασης. Αφάρατο πεζικό μας με τις δάφνες του, τα λάβαρά του και την ελληνική ψυχή του. Χειροκροτήστε τους.